Ο κύριος Γιαλτουρίδης μόνος του έχει δηλώσει ότι είναι ο αρχηγός της ΣΤΟΑΣ, της μασονικής ΣΤΟΑΣ. Δεύτερον, γνωρίζουμε λόγω της δικής μας ανασχόλησης ότι ο κύριος Γιαλτουρίδης δεν είναι ακριβώς υγιής. Με τα δύο αυτά λοιπόν χαρακτηριστικά, δηλαδή το γεγονός ότι ο κύριος Γιαλτουρίδης έχει μια διαφορετική αντίληψη της πραγματικότητας, έτσι το λέμε σήμερα, όπως επίσης και το γεγονός ότι εκπροσωπεί την ΣΤΟΑ του σκοτικού δόγματος, έχει επιπλέον και ένα πολύ σημαντικό βοηθό στην όλη αυτή, κάποιον κύριο, ο οποίος ονομάζει τον εαυτόν του Έλληνο-Εβραίο, ο οποίος είναι καθηγητής εντός εισαγωγικών, είναι βέβαια βοηθός, είναι προσωρινός βοηθός καθηγητού σε ένα από τα πανεπιστήμια της Νέας Υόρκης, γεννημένος στο Βόλο, και ο οποίος είναι πρόεδρος της ΣΤΟΑΣ της Εβραϊκής του Μπινάι Μπιρεθ. Έτσι λοιπόν οι δύο αυτές ΣΤΟΕΣ συνενώθηκαν με σκοπό να αλώσουν τον ελληνισμό. Τι είναι εκείνο το οποίο πραγματικά χάλασε το σχέδιο και τη συνταγή την οποία είχαν χτίσει οι δύο ΣΤΟΕΣ? Θα το αντιληφθείτε από ένα άρθρο το οποίο έγραψε ο κύριος Γιαλτουρίδης τον Σεπτέμβριο 7 του 2012 και το οποίο δημοσιεύθη εν όψη της Διεθνούς Εκθέσεως Θεσσαλονίκης. Τι προτείνει ο κύριος Γιαλτουρίδης και ο κύριος Ματαφίας, κατ' επέκταση τι προτείνουν οι ΣΤΟΕΣ για την Ελλάδα και την κρίση στις 7 Σεπτεμβρίου του 2012, δηλαδή περίπου 20 ημέρες πριν βγούμε εμείς στην Αθήνα και ανακοινώσουμε το δικό μας πρόγραμμα. Καταλαβαίνετε, αντιληφθείτε από τα λεγόμενα του κυρίου Γιαλτουρίδη ότι το μεγάλο σχέδιο των ΣΤΟών ήταν να φύγει η Ελλάδα από το ευρώ και να πάει στο δολάριο, ώστε να είναι κατευθείαν εξαρτώμενη από την Αμερική. Και όταν λέω Αμερική δεν εννοώ το υγιές τμήμα της αμερικανικής κοινωνίας και κυβερνήσεως, αλλά από την σιωνιστική λέλαπα, η οποία εμάστιζε μέχρι πρότινος στην κυβέρνηση των ΗΠΑ, η οποία τώρα λίγο κατ' λίγο έχει χάσει τη δύναμή της. Και αυτό λοιπόν το τμήμα της αμερικανικής, θα έλεγα, νομεκλατούρα, η οποία διοικεί ή προσπάθησε να διοικήσει τον πλανήτη τα προηγούμενα 50 χρόνια, εκπροσώπους της έχει το Γιαλτουρίδη και το Ματαφία. Οι δύο αυτοί άνθρωποι λοιπόν πάντα βέβαια με το σχέδιο των πρότειναν τον Σεπτέμβριο του 2012 να φύγει η Ελλάδα από το ευρώ και να πάει κατευθείαν στο δολάριο, ώστε να γίνει αυτό το οποίο έχουν κατά νου για πάρα πολύ καιρό, δηλαδή ένας δορυφόρος, αλλά και ουσιαστικός δορυφόρος του δολαρίου και των Ηνωμένων Πολιτειών. Γνωρίζοντας πάντα ότι το δολάριο δεν είναι σταθερό νόμισμα, γνωρίζοντας επίσης ότι δρομολογείται η αντικατάσταση του δολαρίου, αυτό ήταν πραγματική αυτοκτονία για την ελληνική οικονομία. Μάλιστα. Με αυτό λοιπόν τον τρόπο, και επειδή χαλάσαμε αυτή την μανέστρα, όπως λέμε στη λαϊκή γλώσσα, ο κύριος Γιαλτουρίδης και ο κύριος Ματαφίας ανέλαβαν την ευθύνη να κατασυγούν την έννοια και το σώρα. Σας τα λέω όλα αυτά για να καταλάβετε ότι υπάρχει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο πίσω από την άλωση της και του ελληνισμού. Αλλά εκτός αυτού, αυτό που εμένα μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, κύριε Αμάραντε, είναι ότι προσπάθησαν να ακυρώσουν την ισχύ ενός δικαστηρίου. Όπως σας προείπα, η τελευταία σανίδα σωτηρίας που έχει στη συνείδησή του ο κάθε Έλληνας είναι ο θεσμός της δικαιοσύνης. Με ανακρίβειες, με ήξεις αφήξεις, δεν είδα, δεν άκουσα, προσπάθησαν να ακυρώσουν μια δικαστική απόφαση. Ο κύριος Γιαλτουρίδης προσπάθησε να μας πει ότι δεν υπήρχε εισαγγελέας. Στη συνέχεια μας είπε ότι ναι, υπήρχε εισαγγελέας, αλλά τι μπορώ να καταλάβω τι εισαγγελέας ήταν αυτός. Δηλαδή εκ προημίου ο κύριος Γιαλτουρίδης
πίστευε ότι ο εισαγγελέας πρέπει να είναι αμήλικτος κατήγορος του Σόρα και του Λαμπράκη. Δηλαδή στη δική του νοημοσύνη δεν υπήρχε περίπτωση ένας 45χρονος περίπου εισαγγελέας να είναι αμερόληπτος, να είναι αδέκαστος, να είναι δίκαιος. Εάν θυμάστε το κλασικό παράδειγμα ο Σωκράτης, ο οποίος ενώ εγνώρισε ο ίδιος την αδικία της καταδίκης του, προτίμησε να προχωρήσει στην εκτέλεση της αποφάσεως του δικαστηρίου παρά να κάνει αυτό που του λέγανε οι πολλαπλοί φίλοι και υποστηρικτές του και να το αποφύγει. Αυτή είναι η έκφραση του ελληνισμού έναντι της δικαιοσύνης. Ο ελληνικός λαός μπορεί να εγκρίνει πώς αντιμετωπίζει την δικαιοσύνη ο Σωκράτης και πώς την αντιμετωπίζει η κυρία Γερετσίδου, η οποία επειδή η ίδια αποφάσισε ότι έπρεπε ο εισαγγελέας και η πρόεδρος του δικαστηρίου να κρίνει αλλιώς, δεν απαξεί το πρόσωπο του εισαγγελέως και της κυρίας Προέδρου, αλλά απαξεί ολόκληρο τον θεσμό της δικαιοσύνης. Ίσως να έχει δίκιο σε μερικά πράγματα όταν λέει περί παραδικαστικού κυκλώματος κτλ. Δεν υπάρχει κοινωνική ομάδα που να μην έχει διαβρωθεί στην Ελλάδα. Όπως είπε όμως ο Αντώνης πριν ένα λεπτό, ο μοναδικός φύλακας στην ψυχολογία των Ελλήνων είναι η δικαιοσύνη. Ο μέσος Έλληνας, όπου και να ακουστεί σήμερα στον ελληνικό χώρο αλλά και στο διεθνή χώρο, λέει όταν αυτοί έρθουν στην δικαιοσύνη, όταν αυτή η δικαιοσύνη, πάντα η ψυχολογία του Έλληνα έρχεται στη δικαιοσύνη. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Εάν δείτε η αρχαία ελληνική γραμματεία, η οποία επιτάσσει ποιος είναι ο ιδεώδης πολίτης και η ιδεώδης πολιτεία, πάντα αρχίζει από την δικαιοσύνη. Και ο οργανισμός ο δικός μας, η πρώτη του και μοναδική του επιδίωξη είναι να αποκαταστήσει το συναίσθημα της δικαιοσύνης στην ψυχή του ελληνικού λαού. Και δεν θα σταματήσει μέχρι να το κάνει. Έρχεται τώρα λοιπόν ο κύριος Γιαλτουρίδης και η κυρία Γερετσίδου να αμφισβητήσουν τον θεσμό της δικαιοσύνης. Και δεν σταματούν εκεί. Προχώρησαν ακόμη και σε άλλες ανακρίβειες, κύριε Αμάραντε, τις οποίες οφείλω να τις υπογραμμίσω για να μαθαίνουν οι Έλληνες ακριβώς έχουν να κάνουν. Συνέχισε λέγοντας ότι δεν υπήρχε πρακτικογράφος, μα ολόκληρη γραμματέα. Αυτή την Καστανόξανθη κυρία τη Διοπτροφόρο δεν την αντελήφθησαν που καθόταν αριστερών της Προέδρου. Αυτοί τι φαντάστηκαν ότι ήτανε? Απειρητής της δίκης? Δεν κατάλαβαν ότι είναι η γραμματέας. Σε αυτή περιπτώσει ο σχολιασμός τους συνεχίστηκε γιατί δεν υπήρχαν ηχητικές εγκαταστάσεις, γιατί δεν υπήρχε μικροφωνική. Μήπως όμως η πρόθεση αυτή είχε σκοπό να μείνει στο κοινό η πλευρά του Σόρα? Μήπως δεν θέλανε να ακουστεί σε όλο τον λαό, τον οποίον με πολύ μεγάλη η κυρία Γερετσίδου αφιέρωσε τουλάχιστον 30 λεπτά να μας αποδείξει πώς ήταν στην αίθουσα? Αμφισβήτησε ακόμη και την διαπίστωση του Προέδρου του δικαστηρίου, η οποία επειδή η αίθουσα ήταν τόσο ασφικτικά γεμάτη, έκανε επανειλημμένα σχόλια πώς είναι δυνατόν να υπάρχει τόσος κόσμος σε αυτή τη συγκεκριμένη, και μάλιστα προέτρεψε την υπεράσπιση να προσπαθήσει να διατηρήσει την ψυχραιμία του ακροατηρίου, διέκοψε τη δίκη 3 φορές και με τις αλκοιμίες της η κυρία Γερετσίδου προσπαθούσε να απαξιώσει τον αριθμό των ανθρώπων που ήρθαν να παρακολουθήσουν τη δίκη. Θέλω να σας πω λοιπόν, εγώ λέω στην κυρία Γερετσίδου ότι δεν ήταν κανένας στη δίκη. Γιατί αυτό αλλάζει τον θεσμό της δικαιοσύνης? Το μόνο το οποίο αποδεικνύει είναι την δική σας κακοήθεια, την δική σας κακή προαίρεση, και φαντάζομαι ότι κατά πάσα πιθανότητα το κάνετε για να βγάλετε μερικά χρήματα, γιατί έτσι σας είπαν οι στοές,
Έτσι σας είπανε. Εμείς όμως σας δίνουμε την αμφιβολία ότι ίσως να έχετε και κάποια ελληνικότητα μέσα σας. Εάν ανταποκριθείτε στην πρόκλησή μας δώσετε 2 ώρες και 5 λεπτά τον ίδιο σταθμό τον οποίο προβάλλετε το πρόγραμμά σας, να μας δώσετε ακριβώς τον ίδιο χρόνο και κατόπιν να κάνουμε ένα γκάλωπ να δούμε ποιος ακριβώς έπεισε και ποιος δεν έπεισε. Εάν λοιπόν αυτό δεν είναι ελληνικό, δεν ξέρω ακριβώς πώς ορίζετε εσείς την ελληνικότητά σας. Το τρίτο, το οποίο με τα πολλής θα έλεγα μαεστρίας απέφυγε η κυρία Γερετσίδου, γιατί ο Γιώργης θα της έδινε σφαλιάρα από το ίντερνετ, απέφυγε την φράση του κυρίου Διαμαντόπουλου όταν το ρώτησαν περί της ισχύας των ομολόγων. Επανέλαβε 3 φορές ο κύριος Διαμαντόπουλος ότι ονομαστικά κάτοχος είναι η εταιρεία που εδρεύει στο Λονδίνο. Επαναλαμβάνω, το λέω και τώρα, ονομαστικά κάτοχος είναι η εταιρεία, αλλά την απόλυτη δικαιοδοσία την έχει ο Αρτέμις Σόρας. Εάν δεν το καταλαβαίνετε αυτό, έχετε πρόβλημα με την ελληνική γλώσσα, αλλά και τα ακουστικά που ξεχάσατε στο σπίτι το πρωί έπαιξαν κάποιο ρόλο. Για τα σχόλια της κόρης σας δεν πρόκειται να ασχοληθούμε, γιατί πρόκειται θα είναι καθαρή ουτοπία για μας να κάνουμε οποιοδήποτε σχόλιο για αυτή την αγενέστατη νεαρή. Για σας κυρία Γεροπίδου μπορεί να υπάρχει ένας μικρός χώρος ανανύψεως. Εάν δεν σας λέω, εγώ σας επισυνάπτω την κατηγορία σήμερα, δημόσια, σε όλο τον ελληνισμό, σας επισυνάπτω την κατηγορία ότι συνεργάζεστε με τις μασονικές στοές, οι οποίες σκοπό έχουν να φέρουν την Ελλάδα, την οποία σχεδόν την έχουν φέρει, να είναι κύριο του σιωνισμού. Εάν έχετε αντιρρήσεις, μπορείτε με κάθε τρόπο και με κάθε αποδεικτικό μέσο που έχετε να το αποδείξετε, όπως και εμείς θα αποδείξουμε τις δικές μας αιτιάσεις. Στα χέρια μας υπάρχει το άρθρο του κυρίου Γιαλτουρίδη, το οποίο είναι σαφές ότι υποκινείται από τον σιωνισμό και σκοπό έχει να υποδουλώσει την Ελλάδα. Δυστυχώς ο κύριος Γιαλτουρίδης ανέλαβε μία αποστολή, την οποία εμείς φαίνεται χωρίς να ξέρουμε τότε, αλλάξαμε με τη μανέστρα και έκτοτε δεν μας έχει συγχωρήσει ο κύριος Γιαλτουρίδης με κεφαλαία και μπρούτζινα, όπως λέει ο ίδιος. Στο σημείο, κύριε Αμάραντε, θέλω να πω μία σκέψη που μου έρχεται αυθόρμητα. Μάλιστα, κύριε Βαλσαμάκη. Ακούγοντας τον κύριο Γιαλτουρίδη σε ένα παραλήρημα που έκανε προχθές σε ένα ιντερνετικό κανάλι της Φλόριδας, εγώ άκουγα ότι προσπαθεί να μας έψει από 80 χρόνια φυλάκιση. Εγώ προσωπικά, μιλώντας για όλον τον οργανισμό ΕΝΤ, σεβόμενος τα οικογενειακά μου μέλη, τη σύζυγό μου, τα παιδιά μου, τα εγγόνια μου, αντιπαραθέτω σε αυτό που προσπαθεί εντός πολλών εισαγωγικών να μας γλιτώσει ο κύριος Γιαλτουρίδης, ότι εάν εμείς έχουμε σκοτεινά κίνητρα, εάν εμείς αποδειχθεί ότι είμαστε απατεώνες, εάν αποδειχθεί και στο ελάχιστο ότι αυτά που διαπραγματευόμαθα και που κομίζουμε στην Ελλάδα για να σωθεί είναι ψεύτικα, η 80 ετή ποινή είναι ελάχιστη και δεν τη δέχεται ούτε η ελληνική μου ανατροφή, ούτε το κριτικό μου κύτταρο. Θέλω και απαιτώ 12 ικριώματα με 12 θηλιές στο Σύνταγμα και να κρεμαστούμε και οι 12 εκεί. Βαριά κουβέντα, κύριε Βαλσαμάκη, αυτό που μπορεί να στακωθώ και με τον πρόεδρο και με τον Σόρα. Να θέλει κάποιος άλλος να είναι πρόεδρος. Ακούστε, θέλω να σας πω κάτι πολύ συγκεκριμένο. Επειδή θα Έλληνες, έχουμε ελληνικό DNA, είμαι θα ευγενής, δίδουμε την ευκαιρία στους πολυελληνισμού να ανανύψουν. Έχουμε στείλει εξώδικα στον κύριο Γιαλτουρίδη, στον κύριο Αγγελάτο, στον κύριο Ζουπανιώτη, στον κύριο Μιχάλη Ιγνατίου και στον Εθνικό Κήρυκα της Νέας Υόρκης. Ο Εθνικός Κήρυκας ήδη ανταπεκρίθη. Ο Εθνικός Κήρυκας σαφώς έχει εξαρτήσεις από άλλα κέντρα και παρόλο που
να σκεφτείτε ακριβώς, σκεφτείτε να δείτε την τεράστια προσβολή, την οποία επεχείρησε ο Εθνικός Κήρυκας, η μοναδική εφημερίδα που... η μοναδική ημερήσια εφημερίδα που εκδίδεται στην Νέα Υόρκη, η οποία, όπως ξέρουμε, οι συνδεσμοί της με την συγκεκριμένη οικογένεια, πολιτική οικογένεια της Ελλάδος, είναι γνωστοί σε όλους. Την ημέρα λοιπόν 29ης Ιουνίου υπάρχει ένα περιοδικό το οποίο κάθε μήνα κάνει μία αφιέρωση για την γυναίκα του μηνός, και του μηνός Ιουνίου η αφιέρωση ήταν για την ομορφιά, την ψυχική και την φυσική ομορφιά. Ένα περιοδικό 40 σελίδων, όπου οποιοσδήποτε συμφωνεί την επιλογή της εφημερίδας για το πρόσωπο το οποίο τιμάται, καταθέτει τις απόψεις του και οπωσδήποτε με την ανάλογη χρηματική κατάθεση για το χώρο που χρησιμοποιεί στην εφημερίδα, υποστηρίζοντας το πρόσωπο το οποίο έχει επιλέξει ο Εθνικός Κήρυκας. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι η επιλογή του Εθνικού Κήρυκα έχει μεγάλη σημασία, διότι εάν το άτομο το οποίο επελέγει είναι πραγματικά κοινωνικά αποδεκτό, ο Εθνικός Κήρυκας προσπορίζεται ένα τεράστιο ποσό χρημάτων. Την 29η Ιουνίου λοιπόν, να σημειώσουμε εδώ ότι το περιοδικό αυτό είναι ένθετο. Είναι ένθετο μέσα στην εφημερίδα, ξεχωριστό από την εφημερίδα. Την 29η λοιπόν Ιουνίου επέλεξε να τιμήσει την σύζυγό μου. Μάλιστα. Την 28η Ιουνίου, μία μέρα πριν δηλαδή, γίνεται η δίκη στην Αθήνα. Ενώ λοιπόν όλο το περιοδικό ήταν αφιερωμένο προς τον Εθνικό Κήρυκα, που έφερε προσφορισμών μεγάλων εσόδων, διότι η σύζυγός μου πραγματικά είναι ένα άτομο δημοφιλές, το οποίο ασχολείται πάρα πολύ με την ελληνικότητα, την ελληνική γλώσσα και την ελληνική εκπαίδευση, κυρίως με την παιδεία που έχουμε ανάγκη εδώ στη Νέα Υόρκη. Γι' αυτό το λόγο είναι εξαιρετικά δημοφιλές και επομένως τα έσοδα του Εθνικού Κήρυκος ήταν πολύ υψηλά. Ακούστε λοιπόν όμως τι έκανε στο πρωτοσέλιδο της ιδίας εκδόσεως. Ενώ λοιπόν ετοιμούσε την σύζυγό μου στο ένθετο, στο πρωτοσέλιδο της εφημερίδας δημοσίευσε ένα υβρεολόγιο εναντίον εμένα. Μάλιστα. Το υβρεολόγιο αυτό είχε να κάνει με οτιδήποτε άλλο εκτός από την δίκη. Το μόνο το οποίο είχε την ευαισθησία να γράφει ο Κήρυκας λοιπόν ήταν ότι οι απατεώνες των 600 είναι στο σκαμνί. Έριζε το αποτέλεσμα της δίκης, διότι ανεφέρθη μέσα στους μάρτυρες. Δεν είναι δυνατόν να γνωρίζει ποιοι ήταν και τι ήταν οι μάρτυρες χωρίς να γνωρίζει το αποτέλεσμα. Έτσι λοιπόν ο Εθνικός Κήρυκας επέλεξε να μην ανακοινώσει ούτε την δίκη, ούτε ακριβώς τι διηνύχθη και το σκεπτικό του δικαστηρίου περί της αθωώσεως και της αυτεπαγγέλτου διώξεως Προβόπουλου και Στουρνάρα. Γι' αυτό λοιπόν εμείς περιμένουμε μια ημέρα, 2 ημέρες, λέμε ίσως να έχει κάνει λάθος. Περιμένουμε μια ολόκληρη εβδομάδα και συγκεκριμένα την 8η Ιουλίου, την Τετάρτη προχθές, την 8η Ιουλίου, αφού περιμένουμε πάνω από 10 ημέρες να ορθώσει τα κακό κείμενα, στείλαμε Κήρυκα ένα εξώδικο και απαιτούμε την άμεση καταστολή και αποφυγή οποιασδήποτε ψευδούς κατηρίας εναντίον του Σόρα και του Λαμπράκη, και την ίδια ακριβώς ημέρα, δηλαδή την επόμενη το πρωί της 9ης Ιουλίου, ο Εθνικός Κήρυκας, ακούε τι έγραψε, ανατρέποντας το υβρεολόγιο της 29ης Ιουνίου. Διαβάζει ο Αντώνης.
Πριν σας διαβάσω ακριβώς τη δημοσίευση του Εθνικού Κήρυκα την προχθεσινή, την εντός εισαγωγικών αποκατάσταση της αλήθειας, θέλω, για να μην το ξεχάσω, επιτρέψτε μου, θέλω να πω στον κύριο Γιαλτουρίδη, ο οποίος στα της δίκης, ότι τη μηνυτήρια αναφορά δεν την έχει υπογράψει μόνο ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης. Την έχουν συνυπογράψει και ο κύριος Δαραβίκας και ο κύριος Ψηλάκης. Εμφανίστησαν λοιπόν στο δικαστήριο οι δύο από τους τρεις κατήγορους. Για ποιον λόγο κατά την άποψη του κυρίου Γιαλτουρίδη θα έπρεπε να έχει αναβληθεί το δικαστήριο, εφόσον η πλειοψηφία των κατηγόρων ήταν στη δικαστική αίθουσα? Απλώς για να μην το ξεχάσω, επειδή οι πληροφορίες του μάλλον είναι ή διεστραυλωμένες ή ελλειπείς. Ή τις λέει όπως τον συμφέρει, κύριε Σαμάκη. Δεν ήταν λοιπόν απλοί μάρτυρες, ήταν αυτοί οι οποίοι είχαν συνυπογράψει τη μηνυτήρια αναφορά. Ας διαβάσουμε λοιπόν την αποκατάσταση της αλήθειας από την μοναδική ημερήσια εφημερίδα της Νέας Υόρκης. Αθωώθηκαν Λαμπράκης και Σόρας. Αθώωση του Λαμπράκη. Γραφείο Εθνικού Κήρυκα. Αθώοι κρίθηκαν από το δικαστήριο ο ομογενής Μανώλης Λαμπράκης και ο πατρινός Αρτέμις Σόρας, που στις 28 Ιουνίου βρέθηκαν στο εδόλιο του κατηγορουμένου μετά από μήνυση που υπέβαλε εναντίον τους ο Άδωνης Γεωργιάδης για την υπόθεση εξαγοράς του ελληνικού χρέους αντί 600 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Εγώ πάνω σε αυτό θα ήθελα να διαβάσω κάτι το οποίο έχει σχέση με την Ελλάδα εν γέννη. Ξέρετε ότι το κατεστημένο έχει ορίσει τον George Soros, για να μην, επειδή υπάρχει αυτή η σύγχυση συχνά, πρέπει να αντιληφθείτε ότι ο κύριος Γιαλτουρίδης και η κυρία Γερετσίδου κάνουν λογοπαίγνια με το Σόρας, αλλά πρέπει με κάθε τρόπο να αντιληφθεί ο κάθε Έλληνας, όπου και να βρίσκεται στη γη, ότι ο μεγαλύτερος εχθρός του ελληνισμού αυτή την στιγμή, εκφραζόμενος σε πρόσωπο ή σε φυσική οντότητα, είναι ο George Soros. Εάν εξετάσουμε τις εν γέννη τοποθετήσεις των εκπροσώπων που συγκροτούν τη γραμμή Σόρος, εύκολα διαπιστώνουμε την υπεράσπιση τους στο θέμα του σχεδίου Ανάν, ευνοϊκά διακείμενη πολιτική υπέρ των Σκοπίων και εσχάτως την στήριξή τους για την υπαγωγή της χώρας στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Έχοντας ως βάση αυτές τις επιλογές στην Ελλάδα, έχει δημιουργηθεί ένα δίκτυο επαφών του Σόρος, το οποίο εκτείνεται σε όλα τα κύρια επίπεδα διαμόρφωσης αποφάσεων. Σε οικονομικό επίπεδο, κύριος εκφραστής των συμφερόντων Σόρος είναι η εταιρεία επενδύσεων Soros Real Estate Partners. Ιδρυτικά μέλη, αυτά όλα δραστηριοποιούνται όλοι αυτοί στην Ελλάδα. Ιδρυτικά μέλη της εταιρείας αυτής, έπειτα από χρόνια παρουσία σε ομίλους όπως η Goldman Sachs, η JP Morgan και η Hilton International, τοποθέτησαν μέσω του φαντ κεφάλαια άνω του 1 δισεκατομμυρίου δολαρίων σε δεκάδες έργα στην αγορά ακίνητης περιουσίας. Εν συνεχεία ίδρυσαν την Dolphin Capital, η οποία έχει ίδια κεφάλαια 884 εκατομμύρια ευρώ, ενώ η αξία του πάγιου ενεργητικού της ξεπερνά σήμερα το 1,9 δισεκατομμύρια ευρώ. Σήμερα αποτελεί τη μεγαλύτερη εταιρεία real estate στην αγορά Alternative Investment Market στο χρηματιστήριο του Λονδίνου. Όλο αυτό είναι ενεργοποιημένο στην Ελλάδα. Αυτό είναι το δίκτυο Σόρος. Επενδύει σε μεγάλες παραθαλάσσιες εκτάσεις στην Ανατολική Μεσόγειο και δημιουργεί υψηλού επίπεδου τουριστικά θέρετρα. Το χαρτοφυλάκιο ακινήτων σε Ελλάδα και Κύπρο ξεπερνά, ακούστε, τα 63.000 στρέμματα γης. Αυτή είναι η εταιρεία του Σόρος. Τυχαίο
και εδώ να ακούει ο κύριος Διαματάρης και να εξηγήσει στον ελληνικό λαό και στην ομογένεια. Αν και άξιο αναφοράς είναι το γεγονός ότι η σύζυγος του Κώστα Μπακογιάννη, γιου και πολιτικού συμβούλου της Ντόρας Μπακογιάννη όταν η ίδια ήταν υπουργός εξωτερικών, είναι συγγενής πρώτου βαθμού μεγαλοστελέχους της Soros Estate Partners. Καταλαβαίνετε λοιπόν την εξάρτηση της οικογένειας και την εξάρτηση της εφημερίδας. Πάει το Βασίλειο. Σε τεχνοκρατικό επίπεδο το ελληνικό think tank Eliamep αποτελεί τον κυριότερο συνεκτικό κρίκο με τις βαλκανικές οργανώσεις του Σόρος. Ο δε πρόεδρος του είναι μέλος του ECFR, CFR είναι Council of Foreign Relations, αλλά και τακτικός συνομιλητής της λέσχης Bilderberg, αποτελώντας ένα από τα πλέον τακτικά μέλη της λέσχης και ξεπερνώντας σε αριθμό συμμετοχών στους περισσότερους Έλληνες πολιτικούς συμπεριλαμβανομένων και πρωθυπουργών. Ταυτόχρονα η σύζυγός του βρίσκεται από το φθινόπωρο του 2009 στη θέση της ειδικής γραμματέως αξιοποίησης διεθνών προγραμμάτων του Υπουργείου Εξωτερικών. Όπως σημείωσε ρητορικά ελληνική ηλεκτρονική εφημερίδα, δικαιούται η γυναίκα του Προέδρου ενός think tank που χρηματοδοτείται από το Υπουργείο Εξωτερικών να καταλαμβάνει κομβική και πολιτική θέση μέσα στο Υπουργείο. Είναι γνωστό ότι το Eliamep λαμβάνει μια πάγια και διόλου ευκαταφρόνητη πίστοση από το Υπουργείο Εξωτερικών, ενώ εδώ και 2 δεκαετίες αυτό είναι το ίδιο Σόρος τώρα, το οποίο πληρώνει το Υπουργείο Εξωτερικών της Ελλάδος. Ενώ η ειδική γραμματεία αναλαμβάνει την διαχείριση κονδυλίων εκατομμυρίων ευρώ για διεθνή ερευνητικά προγράμματα. Ο ακαδημαϊκός βραχίωνας των απόψεων Σόρος στην Ελλάδα εκφράζεται μέσω του South East European Studies at Oxford, SEESOX, τμήμα μελετών Νοτιοανατολικής Ευρώπης του Κολεγίου Σεν Άντονι του Πανεπιστημίου της Οξφόρδης. Η εφημερίδα Το Κυπριακό Ποντίκι σε ένα άρθρο της ανέφερε ότι 2 καθηγητές ελληνικής καταγωγής στο Λονδίνο, υπέρμαχοι του σχεδίου Ανάν, η Καλυψό Νικολαίδου και ο Όθων Αναστασάκης της ΕΣΟΞ, πρωτοστατούν στην διοργάνωση σεμιναρίου με θέμα την εξωτερική πολιτική της Τουρκίας και με κύριο ομιλητή τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών Αχμέτ Νταβούτογλου. Το σεμινάριο προώθησης, διαφήμισης και αιρεοποίησης της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής έλαβε χώρα στο Λονδίνο 2 Μαΐου, 30 Απριλίου με 2 Μαΐου του 2010. Κατά την διαμονή της στο Χάρβαρντ που αλλού, η κυρία Νικολαίδου ανέλαβε την ίδρυση της έδρας του προγράμματος Κόκαλη. Ο Κόκαλης βέβαια είναι απόλυτα συνδεδεμένος με το Χάρβαρντ, είναι μέλος του CFR, εφήτησε στο Χάρβαρντ και είναι ένας από τους θα έλεγα οικονομικούς βραχίονες του CFR στην Ελλάδα, μέσω της οποίας πήραν υποτροφία αρκετοί Βαλκάνιοι πολιτικοί, μερικοί εκ των οποίων αποτελούν σφόδρα πολέμιους της χώρας της Ελλάδος, όπως ο Υπουργός Εξωτερικών των Σκοπίων Μιλοσόφοκη και πολλοί άλλοι. Από το 1996 είναι σύμβουλος του σημερινού Πρωθυπουργού για ευρωπαϊκά θέματα, ενώ παράλληλα έχει υπάρξει και σύμβουλος του πρώην Πρωθυπουργού κυρίου Σιμίτη. Δημοσιογραφικοί κύκλοι που αναφέρουν τον αναφέρουν ως υπέρμαχον της έλευσης του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στην Ελλάδα από τον Οκτώβριο του 2009, όταν υπεχώρησε ο Καραμανλής και ήρθε ότι τα λεφτά υπάρχουν. Αυτά, αγαπητέ μου κύριε Διαματάρη, για να ξέρει ο ελληνισμός και η ομογένεια τις διασυνδέσεις σας με την Αγία Οικογένεια και τις διασυνδέσεις της Αγίας Οικογενείας
με τον Σόρο, το CFR και όλους εκείνους τους όμορφους φίλους εντός εισαγωγικών του ελληνισμού. Στο σημείο αυτό θέλω να επανέλθω σε όλους αυτούς οι οποίοι μας κατηγορούν, οι οποίοι εξακολουθούν να κρατάνε το φτιάρι και να πετάνε τη λάσπη στον ανεμιστήρα. Να ξεφτιλίζεις τους κακούς διόλου δεν είναι άπρεπο. Ίσα ίσα τιμά τους καλούς. Έτσι λένε οι μυαλωμένοι. Αυτό το έχει πει ο Αριστοφάνης του Σιπής. Το θυμούνται αρκετοί φαντάζομαι. Μάλιστα. Αυτό επιχειρούμε να κάνουμε κι εμείς. Τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο. Όσοι αισθάνονται ότι δεν ανήκουν στους κακούς, όσοι αισθάνονται ότι το DNA τους είναι ελληνικό, πονάνε αυτή την πατρίδα και δεν θέλουν να τη δουν να κατρακυλάει κι άλλο, έχουν μία ακόμη επιλογή. Να παρατήσουν αυτά που κάνουν, αυτά που λένε, ας αφήσουν το φτιάρι της λάσπης κάτω και ας συστρατευτούν στη μοναδική πρόταση που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Ας μην αυταπατώμεθα, κύριοι. Στα χάλια που φέραν την πατρίδα μας δεν διορθώνεται με κανέναν άλλον τρόπο. Κύριε Βαλσαμάκη, διορθώνεται μόνο με οικονομικά μεγέθη τύπου Αρτέμις Σόρα. Αποδείχθηκε ότι την ημέρα της δίκης, που ήταν και η ουσία, ερώτησε ο εισαγγελέας τους δύο τραπεζίτες μήπως σας τηλεφώνησε κάποιος από την κυβέρνηση ή επικοινώνησε μαζί σας με σκοπό να διαπιστώσει την ύπαρξη και την εγκυρότητα των ομολόγων. Απάντησης: όχι, κανένας. Μήπως κανένας από την Τράπεζα της Ελλάδος επικοινώνησε μαζί σας, κύριε Πάπα και κύριε Διαμαντόπουλε, για να διαπιστώσει αν πραγματικά έχετε αυτό τον λογαριασμό και αν πραγματικά υπάρχουν τα ομόλογα στον συγκεκριμένο λογαριασμό? Απάντησης: όχι. Η μήνυση Σόρα, Λαμπράκη εναντίον Μπόμπολα και Προδόπουλου έχει να κάνει με το γεγονός ότι ο κύριος Μπόμπολας επέτρεψε στην εφημερίδα Εθνούς να δημοσιευτεί ένα κατάπτυστο άρθρο ότι δήθεν η Τράπεζα της Ελλάδος μέσω ενός κυρίου Ζερβουδάκη, ο κύριος λοιπόν Ζερβουδάκης τεχνιέντος άφησε ένα εσωτερικό έγγραφο, υποτίθεται απευθυνόμενο προς τον κύριο Προδόπουλο, να διαρρεύσει στα μέσα ενημέρωσης. Και αυτό έλεγε ότι σύμφωνα με ό,τι είδαμε στο διαδίκτυο, ακούστε τώρα, σοβαρότητα τραπέζης Ελλάδος και κράτους. Σύμφωνα, λέει, με αυτά που είδαμε στο διαδίκτυο, δεν φερέται αυτή η πρόταση, αυτά τα ομόλογα δεν υπάρχουν. Όταν λοιπόν έφτασε αυτό το άρθρο στο Έθνος, ιδιοκτησίας του κυρίου Μπόμπολα, ο κύριος Μπόμπολας βέβαια έχει ανακατευθεί επανειλημμένος και εκ των προτέρων και εκ των υστέρων, έχει ανακατευθεί πάρα πολύ με το θέμα των ομολόγων και τη διάσωση της χώρας, προσπαθώντας με κάθε τρόπο να την προλάβει, γιατί την καινούργια Ελλάδα, αγαπητέ μου κύριε Μπόμπολα, υποκείμενα του επίπεδου και του ήθους σας δεν πρόκειται να επιβιώσουν, να το έχετε σίγουρο αυτό. Έτσι λοιπόν, τι αποδείχθηκε στο δικαστήριο? Αποδείχθηκε ότι ούτε το επίσημο συντεταγμένο ελληνικό κράτος, ούτε η Κεντρική Τράπεζα της Ελλάδος, ούτε και ουδής άλλος επίσημος θεσμός απίθυνε οποιαδήποτε ερώτηση στον κηδεμόνα του λογαριασμού, στην Τράπεζα του Μόντρεαλ ή σε οποιονδήποτε άλλο για να πάρει οποιαδήποτε επίσημη πληροφορία. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι η δίκη και στήθηκε το 8ο μονομελές για να εκδικαστεί η δίκη του κυρίου Γεωργιάδη με σαφή σκοπό να καταδικάσει το Σόρα και το Λαμπράκη, διότι αν καταδικάζεται ο Σόρας και ο Λαμπράκης, αυτομάτως οι κατηγορίες εναντίον Μπόμπολα και Προδόπουλου κατέπιπταν. Η μήνυση που έχουμε κάνει στους 302 της Βουλής για εσχάτη προδοσία κατέπιπτε, διότι οι ισχυρισμοί μας εφόσον δεν αυτοονόμασταν θα ήταν άκυροι, άρα οι δύο άλλες μηνύσεις θα πήγαιναν στις καλένδες. Αυτή ήταν, αγαπητή μου κυρία Γερετσίδου, ο σχεδιασμός του κατεστημένου. Να καταδικάσει το Λαμπράκη και το Σόρα,
με σκοπό να απαξιώσει την μήνυση εσχά της προδοσίας και την κακουργηματική μήνυση εναντίον του Προβόπουλου και του Μπόμπολα. Ατυχώς για τις δύο αυτές οντότητες, Μπόμπολα, Προβόπουλο και την Βουλή, αποδείχθηκε περίπτωνα την ημέρα της δίκης ότι τα χρήματα υπάρχουν. Απέφυγε επίσης η κυρία Γερετσίδου να πει κάτι το οποίο ήταν όλη η σημασία. Ο κύριος Πάπας έφερε επίσημο έγγραφο το οποίο ήταν σφραγισμένο από την τράπεζα του Μόντρεαλ με συγκεκριμένο λογαριασμό που πιστοποιούσε την ύπαρξη του λογαριασμού και την κατάθεση των ομολόγων στο χρηματοκιβώτιο της τραπέζης του Μόντρεαλ. Επιπλέον όμως πρέπει να σας πω ότι όταν ερωτήθη ο κύριος Πάπας ποιος κατέθεσε αυτά τα ομόλογα μέσα στο χρηματοκιβώτιο της τραπέζης, είπε ο διευθυντής της τραπέζης. Αυτό, κύριε Γερετσίδου, σας διέφυγε φαντάζομαι λόγω των ακουστικών που ξεχάσατε στο σπίτι. Τα ομόλογα μέσα στο χρηματοκιβώτιο της τραπέζης τα κατέθεσε ο διευθυντής της τραπέζης, αγαπητή μου κυρία. Όχι μόνο αυτό, αλλά έχουμε και φωτογραφικά ντοκουμέντα κατά την στιγμή της καταθέσεως και κατά την στιγμή που μπαίνει η μεγάλη πραγίδα της τραπέζης στον φάκελο ο οποίος περιέχει τα ομόλογα υπέρ της ελληνικής και κυπριακής δημοκρατίας. Τώρα τους βάζεις άλλο πράγμα. Αν η σφραγίδα ήταν πλαστική ή μεταλλική. Τώρα νόμως αυτού θα πρέπει να σας πω και κάτι, κυρία Γερετσίδου, επειδή σας είπα ότι δεν έχετε ιδέα από χρηματιστική, ούτε βέβαια και ο κύριος Γιαλτουρίδης, διότι ούτε το αντικείμενο γνωρίζει ούτε το έχει σπουδάσει. Απλώς και αυτός εντελώς εκτελεί. Ακούστε λοιπόν τι συμβαίνει. Εάν εγώ καταθέσω ένα ποσό ή ένα χρεόγραφο στο όνομα του Αντώνη σε μία τράπεζα και μετά δώσω εντολή σε παρακαλώ τράπεζα να μεταφέρεις αυτή την κατάθεση στο όνομα του Νίκου του Γεωργατζά, η τράπεζα για να πιστοποιήσει την κατάθεση στο Γεωργατζά πρέπει να ελέγξει την ύπαρξη και την εγκυρότητα της καταθέσεως. Εδώ λοιπόν μετεφέρθη από τον λογαριασμό ΣΟΡΑ στον λογαριασμό Ελληνική Δημοκρατία, μετεφέρθη ένα χρεόγραφο. Εάν για να μπορέσει η τράπεζα του Μοντρεάλ να πιστοποιήσει την ύπαρξη του λογαριασμού στο όνομα της Ελληνικής Δημοκρατίας, η οποία μετεφέρθη από τον λογαριασμό ΣΟΡΑ, αυτή η μεταφορά δηλαδή στο τραπεζικό σύστημα, αγαπητέ μου Γιαλτουρίδη και κυρία Γερετσίδου, προϋποθέτει ότι πρέπει να ελέγξει η τράπεζα την γνησιότητα του χρεογράφου, την ύπαρξη δηλαδή των χρημάτων, για να μπορέσει να πιστοποιήσει, όπως έκανε στο δικαστήριο μέσω του κυρίου Πάπα, ότι ο λογαριασμός της Ελληνικής Δημοκρατίας έχει 600 δισεκατομμύρια. Καταλαβαίνετε δηλαδή ότι από την διαδικασία καθεαυτήν αποδεικνύεται τόσο η ύπαρξη όσο και η εγκυρότητα των ομολόγων. Ιδάλλως μια τράπεζα μεγέθους της τραπέζης του Μόντρεαλ δεν θα πιστοποιούσε ποτέ ότι 600 δις είναι κατατεθειμένο στο λογαριασμό Ελληνική Δημοκρατία. Έτσι λοιπόν οι αιτιάσεις σας, κυρία Γερετσίδου, και όλες αυτές οι πνευματικές κολοτούμπες που κάνετε, καλό θα ήταν να ελέγξετε πρώτα τι λέτε, γιατί αυτά που λέτε είναι σαν να προσπαθεί, όπως είπα σε μία άλλη ομιλία, ένας μαθητής της πρώτης γυμνασίου να εξηγήσει την θεωρία των κουβάντων στους ακαδημαϊκούς των Αθηνών. Καταλαβαίνετε λοιπόν, κυρία Γερετσίδου μου, ό,τι δεν ξέρετε προσπαθήστε να μην το πιάνετε στα χέρια σας και στα σχόλιά σας. Έτσι την δεύτερη εκπομπή, την οποία μας υποσχεθήκατε, θα την περιμένουμε με πολύ μεγάλη αγωνία να δούμε τι άλλη σοφία έχετε να κατεβάσετε. Βεβαίως ασχοληθήκαμε πολύ μαζί σας και αυτό σας δίδει κάποια ουσία, και αυτή η
ήταν πραγματικά, αυτός ήταν ο σκοπός της παρεμβάσεώς σας. Εσείς με ένα σμπάρο, 2 τριγώνια. Πρώτον, πήρατε την δημοσιότητα την οποία δεν θα παίρνετε ούτε στα όνειρα, στα πιο άγρια όνειρά σας. Και δεύτερον, φαντάζομαι ότι το κάνετε με αζημίωτο, χωρίς ή με την γνώση ότι όλη αυτή η κίνηση εναντίον Σόρα και της ΕΝ δρομολογείται από τις στοές, οι οποίες στοές τι εκπροσωπούν. Έχουμε μισή ώρα και θα ήθελα ο Αντώνης έχει να κάνει ένα σχόλιο και θα σας πω γιατί υπάρχει διχογνωμία μεταξύ των στοών, των σιωνιστικών ιδιαιτέρως και της αμερικανικής κυβερνήσεως σήμερα. Υπάρχει λοιπόν ένας μεγάλος πόλεμος κορυφής όπου ο σιωνισμός, η παλαιά φρουρά δηλαδή, η φρουρά εκείνη η οποία δημιούργησε το κράτος του Ισραήλ, γιατί όπως εξηγήσαμε, σιωνισμός δεν είναι θρησκεία, δεν είναι ιδεολογία, δεν είναι πολιτική κίνηση, δεν είναι οργάνωση, τίποτα από όλα αυτά. Σιωνισμός είναι ένα πράγμα μόνον, η δημιουργία και η συντήρηση του κράτους του Ισραήλ. Εγώ είμαι υπέρ και σας το λέω με μεγάλη ειλικρίνεια. Δεν έχω κανένα απολύτως πρόβλημα και μάλιστα εύχομαι ό,τι καλύτερο μπορεί να συμβεί στο κράτος του Ισραήλ. Δεν με ενδιαφέρει ότι η μεγάλη πλειονότητα του κράτους είναι καζάρι. Δεν με ενδιαφέρει η σύσταση του πληθυσμού. Δεν με ενδιαφέρει ότι δεν έχει σύνταγμα. Είναι το μόνο κράτος γύρω-γύρω στη Μεσόγειο που δεν έχει σύνταγμα. Και θεωρείται ότι το προβάλλουν ως προπήγιο δημοκρατίας. Το Ισραήλ σήμερα διοικείται ακόμα με την διακήρυξη Μπάλφορ του 1916. Δεν έχει σύνταγμα διότι το Ιερατείον δεν επιτρέπει κοσμικό νόμο να επέλθει και να επιβληθεί στο Ισραήλ, διότι λέει πρέπει να διοικείται με τον νόμο του Θεού. Αυτό είναι δικό τους πρόβλημα. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου και πραγματικά εύχομαι ό,τι καλύτερο, μεγάλη επιτυχία, ό,τι είναι δυνατόν καλό να έρθει στο κράτος του Ισραήλ, στους κατοίκους τους και οπωσδήποτε σε όλο τον εβραϊκό πληθυσμό. Να κάνω το διαχωρισμό ότι όταν λέμε το κράτος του Ισραήλ δεν εννοούμε Εβραίοι. Το 95% των κατοίκων του Ισραήλ είναι Καζάρι, είναι Εσκενάζοι, οι οποίοι δεν έχουν να κάνουν απολύτως τίποτα με το υπόλοιπο 5% που εκπροσωπεί τους Εβραίους της Διαθήκης. Οι Εβραίοι της Διαθήκης είναι δύο ειδών, είναι οι Μιζράχοι και είναι οι Σεφάρντιμ. Οι Σεφάρντιμ είναι οι Εβραίοι οι οποίοι διεκπάρησαν τις μεσογειακές χώρες και κυρίως στην Ισπανία, από την οποία έφυγαν το 1493 διωγμένοι από τον Φερδινάνδο και πολλοί από τους οποίους κατέληξαν στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Η πόλη της Θεσσαλονίκης, η οποία έχει DNA η ίδια η πόλη, αγαπητοί μου, σας υποδέχτηκε, σας φιλοξένησε, σας έκανε πρωτοπόρους στο χώρο της το γεωφυσικό. Και εσείς σε κάθε περίπτωση ιστορικά που παρουσιάστηκε μπήξατε το μαχαίρι στην πλάτη του ελληνισμού. Μιλάω για το εβραϊκό στοιχείο της Θεσσαλονίκης. Μιλάω τώρα να επανέλθουμε στην ιστορική μας αναδρομή. Το Ισραήλ λοιπόν κατοικείται από Καζάρους 95%, 4% είναι Σεφάντιμ και 1% είναι Μιζράχοι. Οι Μιζράχοι αυτοί οι τελευταίοι είναι και οι πλέον ευγενείς και οι πλέον πνευματικά προηγμένοι και είναι εκείνοι τους οποίους είχε πάρει ο Ναβουγοδονόσορ το 674 το νότιο τμήμα, το οποίο ονομάζεται Ιουδαία, διότι το βόρειο τμήμα το οποίο ονομάζεται Ισραήλ από τον 7ο ακόμα π.Χ. αιώνα είχε διαλυθεί από τους Ασσυρίους. Οι 10 φυλές του Ισραήλ εξυφανήθησαν και ουδής έκτοτε γνωρίζει την τύχη των 10 φυλών. Οι δύο φυλές οι οποίες επεδίωσαν στο νοτιότερο τμήμα που ελέγχεται το Ιουδαία με πρωτεύουσα την Ιερουσαλήμ, οι δύο αυτές φυλές λοιπόν του Βενιαμίν
και του Ιούδα είναι αυτό που αργότερα έγινε το κράτος του Ισραήλ και ο Εβραϊσμός ανά τον κόσμο. Αυτοί οι άνθρωποι είναι άνθρωποι αγαθοί, είναι άνθρωποι εξευγενισμένοι, είναι άνθρωποι εξαιρετικά μορφωμένοι και άνθρωποι εξαιρετικά καταπιεσμένοι. Το 95% που είναι οι Καζάροι Εσκενάζοι στο Ισραήλ καταπιέζει αφόρητα το 5% που είναι οι πραγματικοί Εβραίοι. Δηλαδή υπάρχει και εδώ ένα μεγάλο παράδοξο. Δεν είναι τυχαίο, κύριε Ματαθία, ότι το 80% των Εβραίων Σεφαρντίμ της Θεσσαλονίκης σκοτώθηκε από το Χίτλερ. Και ξέρετε γιατί? Γιατί οι ίδιοι οι ομόθρησκίτες, οι Εσκενάζοι, οι Καζάροι δηλαδή, υπεδείχνουν στους Γερμανούς ποιους να συλλάβουν από εσάς. Οι ίδιοι οι Εσκενάζοι, και σας το λέω αυτό, και σας επαναφέρω στη μνήμη σας την υπόθεση Μέρτεν του γέρου κυρίου Κωνσταντίνου Καραμανλή, η οποία είναι ένα κατάπτυστο δικαστικό αποτέλεσμα, το οποίο δεν είναι δικαστική απόφαση, το αποτέλεσμα της αποφάσεως, το οποίο ουδέποτε εξετελέστη η απόφαση. Και να θυμάστε ότι ακόμα και σήμερα τα κλοπημαία τα οποία υπέδειξε ο κύριος Κωνσταντίνος Καραμανλή, ποιοι από τους Εβραίους της Θεσσαλονίκης να συλληφθούν, μιλάω για τον Πρωθυπουργό σας, αγαπητοί μου συνέλληνες, για τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας σας, ότι όταν οι Ναζί ήταν στην Ελλάδα, ο κύριος Κωνσταντίνος Καραμανλής, και σας παραπέμπω στην αληθινή προϊστορία του Ιωάννη Πασιά. Ο κύριος λοιπόν Καραμανλής ήταν εκείνος ο οποίος υπεδείκνυε τους Γερμανούς, τους Σεφαρντίμ Εβραίους που θα συλληφθούν, οι περιουσίες των οποίων κατησχέθησαν, και πριν από 6 μήνες ένα μικρό πλοιάριο στην Καλαμάτα με μερικούς δίτες προσπαθούσαν να βγάλουν από το βυθό της θαλάσσης τα κλοπημαία από τα τραγικά θύματα του ναζισμού, τους Εβραίους της Θεσσαλονίκης, τα οποία είχαν συλλεχθεί και είχαν καταποντιστεί λίγο πιο έξω από τον κόλπο της Καλαμάτας. Αυτό λοιπόν το πλοιάριο, το οποίο πήρε 6 μήνες για να πάρει από την Ομαρχία Καλαμάτα στην άδεια για να κατεβούν οι δίτες και να πάρουν αυτά τα λεφτά, αγνοείται η τύχη τους, ήταν χρυσά. Πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν 1,2 εκατομμύρια χρυσές λίρες, οι οποίες είναι βυθισμένες ή χωμένες σε διάφορα τμήματα του ελληνικού εδάφους, ακόμη από τον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. 1,2 εκατομμύρια χρυσές λίρες. Σας λέγω επίσης ότι το καλοκαίρι του 12, τεράστιο ποσό, κύριε Λαμπράκη, έτσι, ένα μικρό υποβρύχιο γερμανικών συμφερόντων έκανε επανειλημμένες καταδύσεις σε υπόγειες στοές στην Κρήτη και απεχώρησε με ένα τεράστιο αριθμό κυβωτίων γεμάτων με χρυσές λίρες. Η ελληνική πολιτεία γνωρίζει αλλά αγνοεί, γνωρίζει αλλά παραβλέπει. Το ίδιο ακριβώς συνέβη και στην Καλαμάτα πριν από 6 μήνες, και ας έρθει ο νομάρχης να διαψεύσει ότι έδωσε ο ίδιος την άδεια για τις καταδύσεις, και αυτό ήταν τα κλοπημαία από το Μέρτεν. Εδώ σας λέω λοιπόν πως ο ελληνικός λαός, ο οποίος ανέκαθεν, ιστορικά ανέκαθεν, αποδέχτηκε το εβραϊκό στοιχείο από την εποχή που έφυγαν από την Αίγυπτο. Το αποδέχθηκε, το φιλοξένησε, το κράτησε στους κόλπους τους, και αν, κύριε Ματαθία, σήμερα έχετε το δικαίωμα να ομιλείτε ελληνικά, μάλλον το προτέρημα να ομιλείτε ελληνικά, το οφείλετε στη φιλοξενία των Ελλήνων. Και αν η οικογένειά σας επεδίωσε της καταστροφής του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, το οφείλετε στους Έλληνες. Σταματήστε λοιπόν να πολεμάτε τον ελληνισμό. Δεν είστε πρώτον Εβραίος και δεύτερον Έλλην. Εγεννήθηκε στο ελληνικό έδαφος, και αν δεν αισθάνεστε την υποχρέωση
να υποστηρίζετε τον ελληνισμό, τουλάχιστον σταματήστε να βάλετε εναντίον του. Έτσι λοιπόν, κύριε Γιαλτουρίδη και κύριε Ματαστή, δεν είναι οι Έλληνες οι οποίοι πολεμούν τους Εβραίους. Δεν έχουμε τίποτα, μόνο καλές προθέσεις έχουμε. Δεν θέλουμε όμως να καπελώνει την Ελλάδα το Ισραήλ. Και πώς την καπελώνει? Πρώτον, να σας πω πώς την καπελώνει. Όλοι οι πρωθυπουργοί μετά την μεταπολίτευση ήσαν του δικού σας γένους. Σας φιλοξενεί λοιπόν, δέστε λοιπόν την φιλοξενία του ελληνικού λαού. Από την, με εξαίρεση των Ιωάννη Αποδίστρια, σχεδόν άπαντες οι Έλληνες πρωθυπουργοί ήσαν του δικού σας γένους. Ένας λοιπόν λαός ο οποίος αποδέχεται, σας αποδέχεται. Ο μεγαλύτερος αριθμός υπουργών των διαφόρων κυβερνήσεων είναι του δικού σας γένους. Σε κάποια εποχή είχατε την διεύθυνση της ΔΕΗ, του ΟΤΕ, του Εθνικού Ιδρύματος Ραδιοφωνίας, της Εθνικής Τηλεοράσεως και πάνω απ' όλα του νομοθετικού σώματος. Εσείς, αγαπητοί μου, φτιάξατε νόμους και δημιουργήσατε το Κεντρικό Ισραηλινό Συμβούλιο, το οποίο είναι ένα κράτος σε κράτη, όπου έχει την ευκαιρία ο κύριος Κουβέλη να τοποθετεί τα ακίνητά του για να μην πληρώνει φορολογία, όπου το οποίο είναι ένας οργανισμός δημοσίου δικαίου, το οποίο έχει δικαίωμα να επιβάλλει φορολογία στα μέλη του, χωρίς να έχει την υποχρέωση να καταβάλει οποιοδήποτε φόρο στο ελληνικό συντεταγμένο κράτος. Αυτή είναι η φιλοξενία που σας έδωσαν οι Έλληνες διαχρονικώς και εσείς την εκμεταλλευτήκατε για να μας καπελώσετε. Τώρα μας φέρατε και το Ισραήλ. Ο δικός σας ο κύριος Αβραμόπουλος, ο δικός σας ο κύριος Σαμαράς, Μπενάκη Χιράμ, τι έχει κάνει? Έχει δημιουργήσει συμμαχία, στρατιωτική συμμαχία μεταξύ Ισραήλ, Ελλάδος και Κύπρου, λες και η Ελλάδα είχε ανάγκη τη συμμαχία της Κύπρου για να διαφυλάξει τον εναέριο χώρο της. Σε τι ακριβώς συνεισφέρει αυτή η συμμαχία, αγαπητέ μου? Ποιος είναι ο εχθρός τον οποίο αυτή η συμμαχία θα αντιμάχεται? Μήπως οι Τούρκοι? Μα οι Τούρκοι Καζάρι είναι. Όπως οι Εσκενάζοι είναι Καζάρι στο Ισραήλ, το ίδιο και οι Τούρκοι είναι Καζάρι. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν ο ένας Καζάρος να έρχεται σε συμμαχία με τον ελληνισμό για να τα βάλει με τον άλλο Καζάρο? Ποτέ στην ιστορία δεν υπήρξε τέτοιο παράδειγμα. Αφήστε λοιπόν όλες αυτές τις ωρεοποιημένες επιθέσεις. Ο ελληνισμός, όπως λέμε στην Κρήτη, και συγγνώμη που θα το πω και δεν το καταλάβετε, δεν τρώει ρόδι. Ρόδι είναι ζωοτροφή, ναι, είναι μια ζωοτροφή στην Κρήτη. Έτσι λοιπόν σταματήστε να επιβάλλετε εκ του ασφαλούς τόσο τη στρατιωτική σας παρουσία, αφού βέβαια έχετε επιβάλει την οικονομική σας παρουσία μέχρι του παγκόσμιου μηχανισμού των αδελφών σας τραπεζιτών Rothschild, που είναι και αυτοί Καζάρι, όπως και η Rockefeller που είναι και αυτοί Καζάρι, όπως και η Schiff που είναι Καζάρι και η Oppenheimer που είναι Καζάρι και οι Medici, οι οποίοι και οι Μελών, όλοι αυτοί οι όμορφοι τραπεζίτες, των οποίων το τραπεζικό σύστημα έχει επιβληθεί σε όλο τον κόσμο, όλοι είναι Καζάρι. Και έρχεστε λοιπόν τώρα, αγαπητοί μου, να φέρετε τους Καζάρους του Ισραήλ του Εσκενάζη, να τους βάλετε δίπλα-δίπλα με τους Έλληνες πιλότους, οι οποίοι, τι κάνουν οι Έλληνες πιλότοι? Να σας πω το τραγικό. Παίρνουν εντολές από το ΝΑΤΟ να μην είναι τόσο ακριβείς, γιατί λέει ντροπιάζουν τους υπόλοιπους. Ντροπιάζουν τους υπόλοιπους πιλότους του ΝΑΤΟ. Η ελληνική αεροπορία είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει σε αυτό τον πλανήτη σήμερα. Δεν υπάρχει ούτε μία άσκηση η οποία έγινε κοινή μετά του Ισραήλ του ΝΑΤΟ, όπου οι Έλληνες πιλότοι να μην επιτύχουν 20 στις 20 βολές. Ξέρετε τι επιτύχαν οι Αμερικοί? Οι Αμερικανοί πιλότοι 8 στα 20. 14 στα 20 οι Ισραηλινοί πιλότοι. Μόνο οι Έλληνες πάντα επιτυχάνουν 20 στα 20. Αυτή λοιπόν την περήφανη αεροπορία, αυτό τον περήφανο στρατό, αυτό το περήφανο ναυτικό, εσείς θέλετε να το κάνετε ένα με το ναυτικό του Ισραήλ. Το Ισραήλ, σας είπα, ευχόμεθα ότι καλύτερο. Δεν θέλουμε όμως επιβολή καζάρικη στη χώρα μας.
Αυτή είναι η δική μας θέση και θα πολεμήσουμε μέχρι θανάτου έως ότου η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες. Τόσο οικονομικά, τόσο πολιτιστικά, τόσο στρατιωτικά, και δεν θέλουμε τίποτα από κανέναν. Δεν ζητούμε τίποτα, ούτε υποστήριξη από κανέναν, δεν θέλουμε οικονομική υποστήριξη, δεν θέλουμε στρατιωτική υποστήριξη, δεν θέλουμε τίποτα. Μπορούμε να τα καταφέρουμε μόνοι μας. Αφήστε μας όμως να τα καταφέρουμε. Με καζάρους όμως πρωθυπουργούς και υπουργούς, πώς κάποιος να καταλήξει να μπορεί να κάνει κάτι? Εδώ είναι το πρόβλημά σου, ελληνικέ λαέ. Το πρόβλημά σου είναι ότι έχεις επιτρέψει αυτό το συναίσθημα της φιλοκτονίας που σε διακατέχει να δώσει την αρχή σε ξενόφερτο DNA για να μην μπορείς εσύ να πάρεις τα ανάσα. Είναι ώρα να ξεσηκωθείς και να δεις. Δεν θέλουμε κακό σε κανέναν. Δεν έχουμε κακή πρόθεση για κανέναν. Το μόνο που θέλουμε, αφήστε μας ήσυχους και εμείς θα τα βρούμε. Ο λόγος για τον οποίο η Ελλάδα είναι στην κατάσταση που είναι όχι επειδή την άφησαν μόνη της να κοντρολάρει τον εαυτό της. Η ξενόφερτη αυτή κρίση, η οποία δημιουργήθηκε στην Ελλάδα την τελευταία 50 ετία, είναι δημιούργημα του Κίτσιγκερ, του Παπανδρέου και του Γιώργου Καραμανλή. Εάν έχετε αμφιβολίες, προκαλώ οποιονδήποτε σε δημόσιο διάλογο να φέρει τα δικά του στοιχεία, θα φέρει και ο οργανισμός τα δικά του, για να διαπιστώσετε πώς αλλιώθηκε ο ελληνισμός και η Ελλάδα. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν θέλουμε τίποτα από εσάς. Θέλουμε να μας απαλλάξετε από την παρουσία σας. Είναι τόσο πολύ. Η Ελλάδα είναι το σπίτι μας. Θέλουμε λοιπόν, μείνετε στο σπίτι μας, αλλά μην κάνετε κουμάντο. Αρχίστε να πληρώσετε και κανένα ευρώ φορολογία, αγαπητέ μου Κις. Τα ιδρύματα Καραμανλή, Μητσοτάκη, Παπανδρέου, Κοργιαλένιο και τα υπόλοιπα και Μποδοσάκη, καλό θα ήταν να αρχίσουν να μας λένε τι ακριβώς, και ιδιαίτερα το ίδρυμα Μποδοσάκη, το οποίο χειρίζεται κεφάλαια υψηλότερα από τον ελληνικό προϋπολογισμό. Το ίδρυμα Μποδοσάκη λοιπόν να μας πει πόση φορολογία, τι φορολογία οφείλει στο ελληνικό δημόσιο εάν επλήρωνε φορολογία. Γιατί δεν φορολογείται την Κεντρική Τράπεζα της Ελλάδας, ακριβώς, η οποία είναι μια ιδιωτική εταιρεία, η οποία ουδέποτε υπέβαλε φορολογική δήλωση και έχει στο καταστατικό της απαγόρευση να μπει μέσα το ελληνικό κράτος και να ελέγχει. Το ίδιο πράγμα και η Εθνική Τράπεζα. Για φανταστείτε, εάν αυτές οι 10 εντότητες, δηλαδή το ΚΙΣ, η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος, η Τράπεζα της Ελλάδος, το ίδιο Μποδοσάκη, Καραμανλή, Κοργιαλένιο, Παπανδρέου και τα υπόλοιπα, εάν γίνεται ο φορολογικός έλεγχος σε αυτά και εισπράττεται ο φόρος ο οποίος αναλογεί το ελληνικό δημόσιο, ποιο ακριβώς θα ήταν το πρόβλημα του ελληνικού λαού? Θα είχε πρόβλημα? Νομίζω όχι. Έχουμε λοιπόν μια κρίση που είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο άλλο καζάρι να μας πούνε ότι κάνανε έλεγχο στο ελληνικό δημόσιο και βρήκαν, λέει, ότι αυτός που φταίει είναι η Θεία η Μαρία και ο ξάδερφος του Αντώνη, ο Παναγιώτης, που είναι στα Χανιά. Πώς είναι δυνατόν να αγνοείτε την φοροδιαφυγή του ΚΙΣ, της Τραπέζης Ελλάδος, της Εθνικής και των Ιδρυμάτων, και να επιβάλλετε αυτούς τους αιμοσταγείς φόρους στον ελληνικό λαό? Με ποια λογική? Γι' αυτό το είπα και στην προηγούμενη συνέντευξή μας, Νίκο, ο σκοπός του οργανισμού μας είναι να συλληφθεί η Τρόικα εντός ελληνικού εδάφους και να έρθει μπροστά στην ελληνική δικαιοσύνη, όχι για κανένα άλλο λόγο. Επειδή υπέγραψε ότι έκανε έλεγχο στην Ελλάδα και αυτά που βρήκε ήταν αυτά τα οποία ομολόγησε. Να δημιουργηθεί ένα παράδειγμα με την Τρόικα να συλλαμβάνεται σε ελληνικό έδαφος και να αποδίδει λόγων στην ελληνική δικαιοσύνη, για να μπορέσει να κάνει και ο Ιταλός το ίδιο, να μπορέσει να κάνει και ο Ισπανός το ίδιο. Μόνο έτσι θα επέρθει η απελευθέρωση του ανθρωπίνου γένους.
Είναι ώρα λοιπόν, αγαπητοί μου Καζάροι, να αντιληφθείτε αυτό που σας λέμε συγκεκριμένα και με πολύ σαφήνεια για πολύ καιρό. Δεν θέλουμε ούτε να σας ανατρέψουμε, ούτε να σας καταστρέψουμε, τίποτα δεν θέλουμε, μόνον το δικό μας το σπίτι. Ο κάθε λαός έχει το δικαίωμα να διεκδικήσει το δικό του το σπίτι. Δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι, κύριε Καζάρη, δεν είναι η Ελλάδα Μοζαμβίκη, χωρίς να έχω κανένα μια πρόθεση προσβολής. Δεν είναι η Ελλάδα Ισραήλ, αν και το Ισραήλ ήταν Ελλάδα από παλιά. Πριν το καταλάβετε, αγαπητοί μου, ήταν Ελλάδα, το ξέρετε πολύ καλά. Βεβαίως, όλα αυτά τα μέρη. Οι Φιλιστέοι, οι Σύριοι, οι Λιβανέζοι, οι Ιορδανοί, είσαστε όλοι ελληνικά φύλλα. Ακόμα και η Σαλέμ, την οποία ονομάζεται Ιερουσαλήμ, ήταν η πρωτεύουσα ενός φωτισμένου όντως που λεγόταν Μελχισεδέκ, ο οποίος υποδέχτηκε τον Αβραάμ και τον φιλοξένησε για να βρει μόνον απέναντί του την αχαριστία και την μνήμη, γιατί με την βοήθεια του Γιακβέ, να μην πάμε τώρα στην ιστορία, αλλά ας πάμε να μείνουμε στην καθημερινότητά μας. Εδώ λοιπόν το μόνο που ζητάει ο ελληνισμός είναι να αφαιθεί ελεύθερος. Δεν θέλουμε τα χρήματά σας, θέλουμε τα δικά μας, αυτά που μας κλέψατε, τίποτα άλλο. Μάλιστα. Κύριε Λαπράκη, ακούστε ένα ακόμα πράγμα και σταματάω, συγγνώμη για τη λογοδιάρεια σήμερα. Δεν πειράζει κύριε Λαπράκη, εσάς θέλουμε να ακούσουμε και ο κόσμος εσάς θέλει. Ακούστε λοιπόν, σε διάφορους λογαριασμούς του παγκοσμίου καταπιστεύματος έχει η Ελλάδα κατατεθειμένα άνω των 300 τρισεκατομμυρίων δολαρίων. Μάλιστα. Αυτά τα χρήματα μπορούν να έρθουν στον ελληνικό λαό με συγκεκριμένη διαδικασία, η οποία είναι αποφασισμένη από 203 κράτη της Ιφιλίου. Μάλιστα. Ούτε ο κύριος Στουρνάρας έχει ιδέα, ούτε ο κύριος Σαμαράς έχει ιδέα πώς να το κάνει. Δεν γνωρίζω καν εάν ξέρουν την ύπαρξη αυτών των χρημάτων. Θα σας πω όμως κάτι το οποίο ίσως σας εκπλήξει. Πριν την 21η Απριλίου του 2010, ο Αρτέμις ο Σόρας, με την βοήθεια ενός άλλου μέλους του οργανισμού ΕΝΤ, έφερε στο γραφείο του κυρίου Παπακοσταντίνου μία προσφορά 514 δισεκατομμυρίων δολαρίων από αυτά τα κεφάλαια. Το μόνο που χρειαζόταν ήταν η υπογραφή του κυρίου Παπακοσταντίνου. Δεν την έβαλε την υπογραφή ο κύριος Παπακοσταντίνου. Όταν λοιπόν ο αγαθός κατά τα άλλα Γεώργιος Ανδρέας ο Παπανδρέου έλεγε λεφτά υπάρχουν, ήξερε τι έλεγε. Εκείνο που δεν ήξερε είναι ότι του είπανε ότι υπάρχουν, δεν του είπανε όμως ότι δεν πρόκειται να του τα δώσουν. Γι' αυτό λοιπόν παρενέβη προτού πάει και κάνει στο Καστελόριζο εκείνη την παρουσία. Παρενέβη λοιπόν ο Σόρας και έφερε 514 δισεκατομμύρια από τα ταμεία τα οποία σας είπα. Το μόνο που χρειαζόταν ήταν μια υπογραφή του Παπακοσταντίνου, τον οποίο δεν έβαλε ποτέ. Επειδή ο κύριος λοιπόν Παπακοσταντίνου δικάζεται για κακουργήματα, εάν ο εισαγγελέας επιθυμεί, μπορούμε να του φέρουμε το αντίγραφο του συμβολέου, βάσει του οποίου με την υπογραφή του κυρίου Παπακοσταντίνου θα επιστρέφεται ο λογαριασμός της ελληνικής δημοκρατίας με 514 δισεκατομμύρια. Αυτό θα εδικαίωνε τον ΓΑΠ. Αλλά ο ΓΑΠ έπεσε και αυτός σε παγίδα, διότι η διανόηση του είναι χαμηλή και το DNA του δεν έχει την παραμικρή σχέση με το ελληνικό DNA. Ας μην ξεχάσουν όλοι αυτοί. Έχουμε αρχή, μέση και τέλος στο έργο που κάνουμε, στο έργο που αναλάβαμε. Ας μην το ξεχάσουν. Αν το ξεχάσουν πέφτουν σε παγίδες τύπου κυρίου Γιαλτουρίδη και λοιπόν. Εμείς πίσω δεν θα κάνουμε.
Δεν υπάρχει άλλο μεγαλύτερο εργαλείο για να αντιμετωπίσουμε αυτά τα οποία έχουν επιβάλει στην πατρίδα μας. Το εργαλείο αυτό λέγεται 600 δισεκατομμύρια, λέγεται Αρτέμις Σόρας, λέγονται ελληνικές ψυχές, λέγεται οργανισμός ΕΝΤ. Αυτά είναι τα εργαλεία τα δικά μας, είναι όλα στο φως, είναι όλα στη διαφάνεια και προκαλούμε τον οποιονδήποτε να εκδηλωθεί εναντίον μας με στοιχεία, όχι με αρλούπες, όχι με ύψεις αφήξεις, όχι με υποθετικά, με υποθέσεις, αλλά με στοιχεία, όπως παρουσιαστήκαμε εμείς με παρησία και με όλα μας τα στοιχεία στο δικαστήριο, και αυτό μας αθώωσε. Δεν θα μπορούσε, κύριε Αμάραντε, να κάνει κάτι διαφορετικό με τόσα στοιχεία, με ακλόνητα στοιχεία. Γιατί αυτή την περίπτωση θέλω να σας ευχαριστήσω για τη φιλοξενία, να ευχαριστήσω όλους τους ραδιοφωνικούς σταθμούς που τυχόν φιλοξένησαν την εκπομπή αυτή σήμερα. Βεβαίως, ναι. Να ευχαριστήσω και τον Ιάσονα το Ρούσο, ο οποίος ξέρω ότι μεταδίδει. Να ευχαριστήσω όλους τους Έλληνες που αφιέρωσαν την ώρα τους και να τους υποσχεθώ ότι η νίκη, η Ελλάδα θα γυρίσει στους Έλληνες. Δεν πρόκειται να χαθεί. Αυτά από μένα. Καλό βράδυ σε όλους τους Έλληνες απανταχού της Ελλάδος. Ευχαριστούμε. Με τη σειρά μου να καληνυχτήσω όλους και να τονίσω ένα συγκεκριμένο γεγονός το οποίο με εκπλήσει πραγματικά. Σε αυτή τη λέλαπα η οποία έχει επέλθει στην Ελλάδα, εάν απαξιώσουμε τον θεσμό της δικαιοσύνης, το μόνο που απομένει είναι η βία. Αυτό θέλετε, αγαπητοί μου? Με την απαξίωση του θεσμού της δικαιοσύνης, κυρία Γερετσίδου μου και κύριε Γιαλτουρίδη μου, και δεν είναι, σας είπα και πάλι, δεν θέλω να, επειδή και οι δύο είστε πόντιοι, δεν θέλω αυτό να αποτελέσει οποιαδήποτε αιχμή εκ μέρους μου ή να θεωρηθεί αιχμή εκ μέρους μου εναντίον των αδελφών ποντίων. Επειδή λοιπόν ο μόνος θεσμός που απομένει σε τέτοιες καταστάσεις είναι η δικαιοσύνη για να διαφυλαχθεί η ειρήνη και η ομαλή μετάβαση στην δημοκρατία, εάν συνεχίσετε να αμφισβητείτε τον θεσμό της δικαιοσύνης, προκαλείτε την βίαιη ανατροπή όλου του κατεστημένου. Αυτό το θέτεις με ερωτηματικό, Πρόεδρε, ή με θαυματικό? Όχι, το θέτω με την εξής επισήμανση. Έχετε την απόλυτη ευθύνη για το τι θα συμβεί στην Ελλάδα, και δεν σας δίνω τέτοια δυνατότητα, δεν έχετε τη δυνατότητα ούτε τη διανόηση, άτομα του επίπεδου Γερετσίδου και Γιαλτουρίδη, αλλά όλη αυτή η νοοτροπία της αμφισβήτησης της δικαιοσύνης, εμείς δεν την αμφισβητήσαμε, εμείς τη σεβαστήκαμε τη δικαιοσύνη. Όταν είχαμε παράπονα, μήνυση κάναμε στη δικαιοσύνη. Όταν μηνυθήκαμε, με σεβασμό παρουσιαστήκαμε μπροστά στη δικαιοσύνη για να μας κρίνει. Έτσι λοιπόν σας δίνουμε το στίγμα ότι εμείς θέλουμε ομαλή μετάβαση. Εσείς ίσως τα κέντρα τα οποία σας ελέγχουν να μην τους αρέσει η ομαλή μετάβαση προς την αληθινή δημοκρατία. Ίσως να επιθυμούν τη φασαρία και την αιματοχυσία. Θα μας βρουν απέναντί τους. Είναι θα θειασότες της ειρήνης, αλλά είναι θα και πανέτοιμοι για πόλεμο. Να μην ποτέ θεωρήσουν ότι θα υποχωρήσουμε στις επάρξεις. Θέλουμε όμως να είμαστε έτοιμοι για πόλεμο, να διασφαλίζουμε την ειρήνη. Και το τελευταίο οχυρό της ειρήνης και της ομαλότητας είναι η ελληνική δικαιοσύνη. Σταματήστε να απαξιώνετε τη δικαιοσύνη. Γιατί το μόνο που κάνετε είναι να φέρετε τον ελληνικό λαό στο σημείο να πάρει τα όπλα. Και μην νομίζετε ότι εμείς πυγομαχούμε. Όμως πρέπει να υπάρξει μια συμφωνία με τον κάθε Γιαλτουρίδη, με την κάθε Γερετσίδου, ότι η αμφισβήτηση του δεσμού της δικαιοσύνης πρέπει να σταματήσει εδώ και σήμερα.